Ο Δήμος Καστοριάς σας προσκαλεί σε ένα μοναδικό τριήμερο γεμάτο χορό, κέφι και ξέφρενο ρυθμό. Ραγκουτσάρια στην Καστοριά. Ένα έθιμο που χάνεται στα βάθη των αιώνων σας περιμένει για αυθεντική διασκέδαση στην Αρχόντισσα της Δυτικής Μακεδονίας. 6, 7 και 8 Ιανουαρίου. Σας περιμένουμε όλους στη μαγευτική Καστοριά. Ραγκουτσάρια στην Καστοριά, αυτά είναι τα ωραία έθιμα της χώρας, τα οποία τα κρατάνε ζωντανά και εμείς τα κρατάμε ζωντανά όσοι συμμετέχουμε σε αυτά. Να στείλουμε πολλούς χαιρετισμούς στους φίλους εκεί και στο Δήμο για το βίντεο που μας έστειλαν και με χαρά το προβάλλουμε βέβαια για να προωθήσουμε όσο μπορούμε κι εμείς αυτές τις ημέρες γίνονται πολύ ωραία πράγματα σε όλη την Ελλάδα. Μακάρι να είχαμε και περισσότερα τέτοια βίντεο να δείχναμε. Βέβαια δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε καθόλου την εκπομπή, αλλά αυτό δεν είναι καμία πρόβλημα. Θα μας φαντωμένουμε Ελλάδα. Θα ήταν πιο ξεκουραστική η εβδομάδα. Θα στείλουμε τις ευχές μας εκεί στην Καστοριά. 3 μέρες γλέντι, 6, 7, 8 Ιανουαρίου. Και συνεχίζουμε με το χαμόγελο του παιδιού, που σήμερα είναι η μέρα στο Ράδιο Ερβίλα.